Γεια σας παιδιά. Θα δούμε σήμερα πώς λύνουμε μία εξίσωση δευτέρου βαθμού. Μία εξίσωση δευτέρου βαθμού έχει γενική μορφή α χ τετράγωνο συν β χ συν γ ίσο με το 0, με τον συντελεστή α να είναι διάφορος του 0. Η εξίσωση θα πρέπει να έχει αυτή τη μορφή ή αν δεν την έχει, να κάνουμε εμείς πράξεις στο ξεκίνημα για να την φέρουμε σε αυτή τη μορφή. Για να λύσουμε την εξίσωση βρίσκουμε την ποσότητα δ, τη διακρίνουσα, δ ίσον β τετράγωνο μείον 4 επί ΑΓ. Και ανάλογα το πρόσημό της έχουμε τις εξής περιπτώσεις. Εάν η διακρίνουσα μας βγει θετικός αριθμός, τότε η εξίσωση έχει δύο άνισες ρίζες που τις βρίσκουμε από τον τύπο χ1,2 ίσον μείον β συν πλην τετραγωνική ρίζα δ δια 2α. Εάν η διακρίνουσα μας βγει 0, τότε η εξίσωσή μας έχει μία διπλή ρίζα που την βρίσκουμε από τον τύπο χ ίσον μείον β προς 2α. Εδώ παρατηρήστε ότι ο δεύτερος τύπος βγαίνει από τον πρώτο εάν το δ είναι 0. Τέλος, εάν η διακρίνουσα μας βγει αρνητικός αριθμός, τότε η εξίσωσή μας είναι αδύνατη στο σύνολο R, δηλαδή δεν έχει πραγματικές ρίζες. Ας λύσουμε για παράδειγμα την εξίσωση χ τετράγωνο μείον 5 επί χ συν 6 ίσον 0. Εδώ η εξίσωσή μας έχει α το 1, είναι ο αριθμός που υποτίθεται υπάρχει μπροστά από το χ τετράγωνο, β το μείον 5 και γ το 6. Βρίσκουμε λοιπόν την διακρίνουσα β τετράγωνο, προσοχή εδώ στην παρένθεση παιδιά, μείον 5 τετράγωνο, μείον 4 ΑΓ, μείον 4 επί 1 επί 6. Εκτελούμε τις πράξεις, 25 μείον 24 και βρίσκουμε 1. Θετικός αριθμός η διακρίνουσα, άρα δύο άνισες ρίζες η εξίσωση, χ1,2 ίσον με μείον β, προσοχή πάλι στην παρένθεση, μείον το μείον 5 δηλαδή, συν πλην τετραγωνική ρίζα δ, δια 2α, δια 2 επί 1. Εκτελούμε τις πράξεις και στο σημείο αυτό ξεχωρίζουμε τις περιπτώσεις. Μία περίπτωση το συν, από όπου θα έχουμε την πρώτη μας λύση, η λύση θα είναι το 3, και μία περίπτωση το μείον, από όπου θα έχουμε την δεύτερη λύση, που θα είναι ο αριθμός 2. Ας δούμε ακόμα ένα παράδειγμα, την εξίσωση χ τετράγωνο μείον 4 επί χ συν 4. Στην περίπτωση εδώ, ίσο με το 0. Στην περίπτωση εδώ, το α είναι 1, όπως είπαμε και πριν, ο αριθμός που υποτίθεται υπάρχει μπροστά από το χ τετράγωνο, το β μείον 4 και το γ 4. Εδώ τώρα υπολογίζοντας τη διακρίνουσα, β στο τετράγωνο μείον 4 ΑΓ θα μας βγει 16 μείον 16 ίσον 0. Άρα στην περίπτωση εδώ έχουμε μία λύση, διπλή λύση όπως λέμε, διπλή ρίζα, από τον τύπο μείον β προς 2α. 4 δεύτερα, άρα εδώ η διπλή μας ρίζα είναι ο αριθμός 2. Ας δούμε ακόμα ένα παράδειγμα. Ας δούμε το παράδειγμα της εξίσωσης 2χ τετράγωνο συν χ συν 3 ίσο με το 0. Εδώ τώρα στην περίπτωση αυτή το α είναι 2, το β είναι 1 και το γ είναι 3. Υπολογίζοντας τη διακρίνουσα θα έχουμε β τετράγωνο, 1 τετράγωνο δηλαδή, μείον 4 ΑΓ, δηλαδή μείον 4 επί 2 επί 3. Εδώ η διακρίνουσα θα μας βγει αρνητικός αριθμός, άρα η εξίσωσή μας παιδιά σε αυτή την περίπτωση είναι αδύνατη στο σύνολο R, δηλαδή δεν έχει πραγματικές ρίζες. Στο σημείο αυτό να αναφέρουμε ότι χρειάζεται ιδιαίτερη προσοχή αν θα τύχει να έχουμε εξίσωση που το β θα είναι 0. Για παράδειγμα, στην εξίσωση χ τετράγωνο μείον 4 ίσο με το 0. Εδώ το α είναι 1, το β είναι 0 γιατί δεν υπάρχει χ και θυμηθείτε εδώ ότι το β είναι ο συντελεστής του χ, είναι ο αριθμός που θα υπήρχε μπροστά από το χ και το γ στην περίπτωσή μας εδώ είναι μείον 4. Εδώ προφανώς μπορεί να δουλέψουμε κανονικότατα με τον τύπο της διακρίνουσας. Υπάρχει και η εναλλακτική, εάν θέλουμε, να χωρίσουμε γνωστούς από αγνώστους. Οπότε να έχουμε χ τετράγωνο ίσον με 4. Εδώ προσοχή όμως, όταν εφαρμόσουμε ρίζα, να θυμηθούμε το συν πλην τετραγωνική ρίζα 4. Άρα θα βρούμε δύο λύσεις πάλι, τον αριθμό 2 και μείον 2. Είναι οι ίδιες λύσεις που θα βρίσκαμε από τον τύπο της διακρίνουσας σαν χ1 και χ2.
Επίσης, προσοχή εάν θα βρούμε μπροστά μας εξίσωση με γάμα το 0. Παράδειγμα, την εξίσωση 6χ τετράγωνο μείον 2χ ίσο με το 0. Εδώ έχουμε α το 6, έχουμε β το μείον 2 και δεν έχουμε γ, γιατί το γ είναι ο σταθερός όρος, ο τελευταίος αριθμός που θα υπήρχε χωρίς να έχει χ, να το πούμε και έτσι, μέσα στην εξίσωση. Εδώ λοιπόν το γ είναι 0. Πάλι θα μπορούσε να λειτουργήσει, εννοείται, η διαδικασία της διακρίνουσας. Υπάρχει και εδώ ένας δεύτερος τρόπος, εάν θέλουμε, που είναι να βγάλουμε κοινό παράγοντα. Το 2χ στην προκειμένη περίπτωση. Άρα θα έχουμε 2χ επί παρένθεση 3χ πλην 1 ίσον 0. Και από εδώ την κλασική ιδέα της άλγεβρας, γινόμενο ίσο με το 0, άρα ή το ένα θα είναι 0 ή το άλλο θα είναι 0. Επιλύοντας τις δύο τελευταίες απλές εξίσωσούλες θα βρούμε μία λύση το χ ίσον 0 και δεύτερη λύση 3χ ίσον 1, άρα το χ ίσον με 1 τρίτο. Είναι πάλι οι δύο ίδιες λύσεις που θα βρίσκαμε εάν εφαρμόζαμε τον τρόπο της διακρίνουσας. Αυτή είναι η διαδικασία, παιδιά, για να λύσουμε μία εξίσωση δευτέρου βαθμού. Ελπίζω να σας φάνηκε κατανοητή και για οτιδήποτε είμαι πάντοτε στη διάθεσή σας.